Είναι ανοιχτό αυτό. Πολύ ωραία νύχια, τα βλέπω. Έχεις πάρα πολύ ωραία συγχαρητήρια. Εγώ θέλω μετά το Πάσχα, αφού φάγαμε και ήπιαμε. Πολύ λίγο. Ασχέτως όλων. Να μιλάς για τον εαυτό σου. Okay. Ασχέτως όλων των υπολείπων, εύχομαι να περάσετε καλά κτλ. Να ψετε. Εγώ θέλω από τα βάθη της καρδιάς μου, από βάθη? πολύ βαθιά μέσα στον πάτο σου, Έχω μια εικόνα βάθους. Να ευχαριστήσω το Instagram για το τεράστιο δώρο αυτό που μας έκανε το τελευταίο διάστημα. Που ξεκίνησε αυτό το πράγμα με τις διαφημίσεις που σου σταματάει τη ροή και έχει ad break και πρέπει να περιμένεις κάποια δευτερόλεπτα να δεις τη διαφήμιση και μετά σε αφήνει να συνεχίσεις να σκρολάρεις. Θα ευχαριστήσω το Instagram για αυτό το θεόσταλτο δώρο που μας έκανε, διότι όλο το Πάσχα μπαίνω, βλέπω 2 post, κάνει αυτό το break της διαφήμισης και αμέσως καταλαβαίνω ότι πρέπει να βγω από την εφαρμογή. Και μου είναι πάρα πολύ πιο εύκολο να το κάνω. Νομίζω ότι πυροβόλησαν τον εαυτό του στο πόδι. Και περαστικά. Περαστικά, παιδιά. Καλά να περνάτε εκεί. Μάρκ, πάρε το πουλί μου και του Βασίλη. Άσ' το διάολο. Ρε, αρχικά, δεν μου έχει γίνει αυτό εμένα. Ακόμα. Ενώ έχω πατήσει το ότι θέλω το τζαμπέ με διαφήμιση. Και πιο παλιά το είχαμε πατήσει. Το ξαναρώτησε τώρα. Α, όχι, εγώ τώρα. Ναι, και πιο παλιά έχεις δίκιο. Ναι, αυτό. Πω, ρε, έχεις δίκιο. Τέλειο. Αυτό συμβαίνει. Βλέπεις ένα post και βάζει τέτοιο. Post στην αρχική σου. Ή όταν βλέπεις reels και αυτά. Όχι, στην αρχική σου. Όταν βλέπεις reels και αυτά, εκεί δεν σου πετάει. Δεν μπαίνω ποτέ να δω σαν αντίθετο. TikTok, ας πούμε. Τώρα, συγγνώμη, με έχεις φοράσει. Παιδιά, σας εύχομαι να συμβεί και σε εσάς, πιστέψτε με. Τέλειο. Είναι δώρο σε, πώς το λένε, καμουφλαρισμένο δώρο αυτό που σας κάνουν και δεν το ξέρατε. Είναι τόσο πιο εύκολο απλά να βγεις από την εφαρμογή. Ναι, γιατί εκνευρίσει Θέλει μια πολύ μικρή ενόχληση για να αρχίσουμε να το κλείνουμε. Δεν θα μου το κάνει εμένα. Ούτως ή άλλως, καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω από εδώ τα παιδιά που θα τα ακούσουν, αν δεν σας έχω απαντήσει ήδη. Πάρα πολύ μας στείλατε χρόνια πολλά, καλό Πάσχα, όλα αυτά τα ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας σκεφτήκατε αυτές τις μέρες των εορτών. Ναι, παιδιά. Θα ζητήσω συγγνώμη, είδαμε λίγο τα notification και αυτά. Θα ζητήσω όμως συγγνώμη που δεν έχω απαντήσει σε κανέναν και καμία. Γιατί το προσπαθώ πολύ, ειδικά στις γιορτές, λίγο να αποφεύγω τα social έως εντελώς. Πολύ καλά. Παιδιά, και εγώ φέτος τα απέφυγα πάρα πολύ. Δεν μπήκα καθόλου. Και εγώ σχεδόν καθόλου. Μπήκα κανένα 2 φορές που κάτι έγινε στο φάκιο, με πάση περιπτώσει, που έπρεπε να μπω να δω. Το έλυσα αυτό που ήθελα, μου έκανε γι' αυτό με τη διαφήμιση. Βγήκα, σκουπίστε, ψεκάστε, τελειώσατε. Τέλος. Δεν χρειαζόταν τίποτα άλλο. Και ηρέμησα και πάρα πολύ καταρχάς. Μπράβο, Μάρκ, θα πω. Την έφαγε στον κόλλο. Τέλειο. Όχι, ρε, εννοείται. Εντάξει, κοίτα, σίγουρα θα πάει, ας πούμε, αυτοί που εργάζονται πάνω στο κομμάτι. Σίγουρα. Καλά, εννοείται και εμείς δεν μπορούμε να μην. Αλλά εγώ όταν δουλεύω πάνω στο Terror και στο Φάκιο π.χ. έχουμε να ανεβάσουμε πράγματα, να απαντήσουμε μηνύματα. Δεν μπορώ να σκρολάρω. Άρα δεν με αφορά. Ναι. Όχι, ισχύει αυτό. Και ελάχιστα θα σκρολάρω και κυρίως σκρολάρω στα podcast μόνο και μόνο γιατί. Έχουμε και κάποιους έτσι κοντινούς δημιουργούς, γνωστούς στον Ατάλο που πρέπει να. Αλλά όχι. Αλλά εν τω μεταξύ έτσι γαμάει και αυτούς που εργάζονται πάνω σε αυτό το χώρο, αλλά και τους καταναλωτές. Γιατί οι καταναλωτές είναι αυτοί. Είναι οι καταναλωτές βασικά του περιεχομένου από τους. Άρα μειώνει ουσιαστικά τα έσοδα αρχικά των ατόμων που είναι freelancers, που εργάζονται πάνω. Αλλά εννοείται μειώνει και τα δικά του στο τέλος της ημέρας. Γιατί από τη στιγμή που μειώνονται και τα δικά του. Ακραίο. Που λειτουργήσε έτσι. Θέλω να δω κατά πόσο θα εξαπλωθεί σε όλους. Εσύ το δοκίμασες τώρα. Ναι, δεν το έχει. Κανονικά. Θέλω να μπω, μήπως το κάνει να το δεις. Ναι, τώρα είμαι πολύ περίεργη. Το κάνει μήπως στο Terror. Και στο Terror μου το κάνει. Και στο Φάκιο και στο προσωπικό μου. Κοίτα να δεις. Για να δούμε. Τώρα εντωμεταξύ που στο είπα δεν θα το κάνει, να ξέρεις. Να το. Σοκ. Και κάθε 4-5 πώς κάνει αυτό το πράγμα. Σοκ. Το έκανε, παιδιά. Το έκανε. Και το δεν τη λέω ψέματα. Χάλι μαύρο. Καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά γιατί και εμείς δουλεύουμε τα social και προφανώς θα θέλαμε να βλέπετε τα post μας.
Καταλαβαίνουμε ότι πολλοί κόσμος εκεί έξω δουλεύει μέσα στον social κτλ. Δεν είναι ότι. Με ξέρετε ότι δεν είμαι ποτέ των άκρων. Ναι. Εάν το Instagram δούλευε όπως θα έπρεπε να δουλεύει, θα ήταν μια χαρά. Και εκεί μπορείς να θέσεις κάποια ώρα στον εαυτό σου. Όλο αυτό που έχει συμβεί, για να στραβάνει μονίμως, να μην μπορείς να βγεις, να είναι όλα διαφημίσεις. Δηλαδή, ένα post οργανικό, 7 post διαφήμιση. Είτε είναι απλά ανεβασμένη, είτε είναι χωρικούμενο. Είχε, δηλαδή, έλεος. Ναι, είχε. Απλά τους πιάνει αυτό το incentivization που γίνεται πάντα με όλες τις big tech. Το YouTube, από ό,τι γνωρίζω από εσάς που έχετε. Καλά, χωρίς, πολύ κουραστικό. Οι διαφημίσεις έχουν φτάσει πλέον. Δεν μπορείς να δεις περιεχόμενο. Θα πω ότι δεν πειράζει. Γιατί μέσα από κάτι τέτοια. Τουλάχιστον λίγο παίρνουμε μια απόσταση. Ναι, ένα αυτό. Δεύτερο, αυτό σίγουρα. Και θα ξεπηδείξει κάτι καλύτερο. Σωστό. Καινούριο. Οπότε, μακάρι εύχομαι. Καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά αυτούς που τους πιάνει κρυοσυδρότες, γιατί έχουν στήσει, το προϊόν τους, την επιχείρησή τους σε αυτή την πλατφόρμα. Νομίζω ότι έτσι όπως πάνε τα πράγματα, πρέπει όλοι να έχουμε στο νου μας ότι καλό είναι να έχουμε μικρή παρουσία σε multiple πλατφόρμες. Γιατί δεν μπορείς να στηρίξεις σε μία που δεν ξέρεις τι θα σου κάνει αύριο μεθαύριο. Αυτό ισχύει. Δεν τη χειρίζεσαι εσύ, δεν είναι το site σου. Οπότε κακώς κάποιοι. Όχι. Αγκιστρωνόμαστε πάνω σε μία, ας πούμε. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι πρέπει να εξαντλήσουμε τον εαυτό μας, ανεβάζοντας 7.000 πράγματα σε 12.000 πλατφόρμες. Διότι δεν γίνεται. Αυτά, πώς ήταν το Πάσχα σας, πώς περάσαμε, σας λείψαμε καθόλου? Εγώ θα πω από ένα σύντομο γκάλο που έχω κάνει έτσι στη δουλειά, ότι όλοι φύγανε, έπαιξε πολύ εξωτερικό. Από το πάρκινγκ. Εννοείται. Ναι, και εξωτερικό έπαιξε πολύ φέτος το Πάσχα. Δεν βρήκα τα λεφτά, ρε Μουργή. Και μια Πάσχα που είναι και. Έχει ξεκινήσει η season full και είναι και high season. Τέλος πάντων. Ναι, έφυγαν πολλοί τη συναδελφοί μου, φάγανε, έμαθα κίνηση ακραία Κόρινθο, φάγατε, δεν θα πω τι. Δηλαδή, ένας συνάδελφος από 1,5 ώρα ναύπλαιο, Άργος το έκανε 4. Η άλλη μου συνάδελφος από Κέρκυρα, η Γουμενίτσα, το έκανε από 3,5-4-7 ώρες. Ναι. Και γενικά έτσι τέτοια πολλά έτσι ακραία. Οριακά διπλασιάστηκαν βασικά τα νούμερα. Εγώ, παιδιά, απ' την άλλη, που απλά βγήκα μια εθνική Αθηνών Λαμίας, μπορεί να φτάσα και πιο γρήγορα. Πιο πολύ κίνηση θα έτρωγα μια χαλαρή Κυριακή, απόγευμα, ας πούμε. Γιατί? Παρά Δευτέρα του Πάσχα που γύρισα. Δεν ξέρω γιατί, μάλλον υποψιάζομαι βασικά. Γιατί είχαν πάρει και ρεπό και άδειες και Τρίτη. Αυτό. Αλλά όχι, ξέρεις, δεν βγάζει νόημα αυτό, γιατί και οι άλλοι που μίλησα πάλι Δευτέρα του Πάσχα τη φάγανε την κίνηση. Βράδυ, απόγευμα βράδυ. Ήταν η ώρα που επέλεξες. Όχι, εγώ θεωρώ ήταν η κλασική ώρα να σε πιάσει κίνηση. Η πιο κλασική, πρέπει να φύγα 6,5-7, που είναι το 7 είναι. Θάνατος, ναι. Θάνατος. Θεωρώ ότι ήταν το μέρος από εκεί που ερχόμουν. Ότι γιατί και κίνηση στο εξοχικό δεν είχε και ιδιαίτερη. Ρε, δεν βρήκαμε κίνηση, ούτε καν από εθνική να μπει σε Αττική Οδό. Σοκ. Που εκεί είναι να κόψεις τις φλέβες σου. Σοκ. Βασίλη, μου σοκαρίστηκες. Ναι. Εσείς πώς περάσατε? Χωρίς εμένα. Τέλεια. Κοίταξε να δεις. Δεν θα ήθελα ο Νέαρ. Δεν θα ήθελα ο Νέαρ. Όχι να το πεις, γιατί δεν το πεις, θα το πω εγώ. Δεν θα ήθελα ο Νέαρ. Τις άγιες τέτοιες μέρες. Ο Νέαρ, ξαναλέω. Που εγώ για 70η φορά. Σκέφτηκα να πάω επιτάφ. Μέχρι και εγώ σκέφτηκα να πάω επιτάφ. Και εμείς το σκεφτήκαμε. Και τι επιλέξατε να κάνετε ανταυτού? Δεν πήγαμε. Και τι κάνατε? Πήγαμε όμως την Ανάσταση. Γιατί τα παιδιά είχαν και τις λαμπάδες. Και πριν και μετά την Ανάσταση. Τι κάνατε? Παιδιά, δεν θέλω. Ειλικρινά δεν θέλω να πω Νέαρ. Πώς πέρασα τη σημαία. Όχι το Πάσχα γενικά. Στο συνδρομητικό θα τα πούμε αυτά. Όντως. Και θα ταιριάζει και πιο πολύ στο πλάζ να το πούμε. Και όποιος κατάλαβε. Και τα τερορόπουλα κατάλαβαν. Οι πλαζιώτες. Λοιπόν. Όχι ακριβώς αυτό που σκεφτήκατε. Δεν κάναμε παρτούζα. Έτσι. Ούτε οι έφοι με τον Βασίλη και τον Ζήση κάνανε, παρότι έλειπα. Παρ' όλα αυτά, έφτιαχνα σήμερα. Αν κάνετε ποτέ παρτούζα. Παρ' όλα αυτά. Και τύχει να λείπω. Και δεν μου το πείτε. Και δεν καλεστώ, θα σας κόψω τα πουλιά πρώτον. Και στην έφη δεν ξέρω θα κάνω, θα σκεφτώ. Γιατί μένουμε και στο δυσπίτι. Είναι εύκολο. Δεν είναι το ίδιο. Ναι. Θα τις βουλώσω το. Ενημέρωσα ο Νέαρ. Εντάξει. Συνεχίζουμε. Όχι, δεν πήγαμε εκεί. Ο Χριστός και η Παναγία. Χριστέ. Ο Χριστός και η Παναγία. Εμείς θα δούμε τα ευαίσθητα σημεία των αλλού ποτέ. Σταμάτα. Παρ' όλα αυτά να πω ότι έφτιαχνα σήμερα επεισόδιο Fact You Δευτέρας, της Δευτέρας που σας πέρασε. Είναι και αυτό βαθύτητα σεξουαλικό. Ήτανε. Ναι. Κοίτα να δεις πώς μας πιάνει. Πρώτη φορά ξανασυμβαίνει. Φοβερό. Ήταν ωριακά. Νομίζω ότι ήταν η πρώτη φορά που παίζει να φασωθήκαμε με την Εύη, ο Νέαρ. Και είχαμε το Ζήση από πίσω να λέει: εγώ σε αυτό το φούρνο
Εγώ σε αυτό το φούρνο, εμείς κάτι λέγαμε, εγώ να πω για το φούρνο. Και του κάνει Εφη. Πες είσαι κοκμπλοκής. Anyway, ναι, πολύ σεξουαλική αυτή η παραγωγή. Χωρίς λόγο και αιτία. Χωρίς λόγο. Ναι, δεν θα πω λοιπόν δημόσια τι έκανα τις ημέρες συγκεκριμένα. Θα πω συνδρομητικά. Τις μεγάλες, όχι τις μεγάλες όλες, τη μεγάλη εβδομάδα. Καταλάβατε. Την Παρασκευή, τη Μεγάλη Παρασκευή, μέρες, το Σάββατο. Ναι. Αυτά. Δεν θέλω να το πω παρά έξω. Ευχαριστώ. Παρ' όλα αυτά, το υπόλοιπο Πάσχα πέρασα πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Θα πω ότι διάβασα πολύ. Μπράβο. Τελείωσα καταρχάς ολόκληρο βιβλίο που ήταν μεγάλο. Τι βιβλίο? Αυτό που σας είπα να πάμε σινεμά και με γράψετε στο. Το άκουσες. Στο λιλί σας. Αυτό το άκουσα και να πούμε ότι ήταν νομίζω 16-17 ώρες. Ήτανε. Είναι πάρα πολύ ωραίο, γι' αυτό θέλω να πάω. Μπράβο. Και ποιο ήτανε? Το Project Hail Mary. Ίσως το πετύχατε κάποιοι στο σινεμά, γιατί έχει βγει κάποιο καιρό. Εγώ το πρόλαβα στο τσακ. Ουσιαστικά ήμουνα μεταξύ αυτού και ενός άλλου και λέω, αφού έχει βγει και σινεμά, μήπως μ' αρέσει να το δω σινεμά, στο διαβάσω να. Τι γίνεται? Κάτι έτσι αποκαλυπτικό. Θα πάμε πάλι. Γιατί μας είπαν ότι τους άρεσαν οι περιγραφές μας. Τι γίνεται? Τώρα αυτό επειδή είναι πολύ πρόσφατο, μην κάνω spoilers. Λοιπόν, θα πω αυτά που γίνονται πολύ νωρίς. Έχουμε ένα γεωκτήμονα. Θα πω αυτά που γίνονται πολύ νωρίς. Και αυτά που. Ρε παιδάκι, μην μου πεις πλοκή. Που είδα και στο τρέιλερ. Μπράβο, ναι. Πάμε. Δεν ξέρουμε ακριβώς, νομίζω, πότε είναι. Δεν μας δίνει ημερομηνία ακριβή. Αλλά ξεκινάει με τον πρωταγωνιστή, ο οποίος ξυπνάει και δεν θυμάται ποιος είναι. Okay. Έχει αμνησία. Είναι τέτοιο, σε κάτι μηχανήματα αυτά, έχει σωλήνες. Ναι. Σαν να ήταν, ας πούμε, σε κόμμα. Και ξυπνάει από εκεί. Και σιγά σιγά, πάρα πολύ, πολύ νωρίς το βιβλίο, γι' αυτό και σας το λέω, συνειδητοποιεί ότι βρίσκεται σε ένα διαστημόπλοιο και είναι στο διάστημα. Και δεν είναι καν πολύ κοντά, θα έλεγε κανείς, και θα το αφήσω εκεί. Δει όλο τον κόλλο. Ναι. Οπότε στο βιβλίο γενικά, δεν ξέρω στην ταινία πώς το παίξαν, γιατί δεν την έχω δει ακόμα. Όταν θα παιχτεί αυτό το επεισόδιο. Αύριο δεν θα πας. Μάλλον θα την έχω δει. Θα πάω τη Δευτέρα, μάλλον τελικά. Βρήκες. Παρέα, ναι, γιατί οι φίλοι μου δεν θέλανε. Εγώ όχι κανονίσει. Ποτέ δεν είπα ότι δεν ήθελα, έτσι. Έχω και άλλους φίλους να κάνω. Ναι, τρίψτε μας στη μούρη, ξέρεις. Ναι. Θα κάνουμε παρτούζα χωρίς εσένα. Όχι! Να πούμε ότι αύριο απλά βλέπω μια φίλη μου που έχω να τη δω. Πολύ καλή φίλη. Ναι. Δεν ξέρω πόσους μήνες έχω να τη δω. Και απλά λέμε, βρεθούμε, Ήρθε η ώρα αυτή. Θα πάω μέχρι τον Πειραιά για χάρη. Για πες. Λοιπόν, ναι, για να το κλείσουμε αυτό. Ξυπνάει, κάνει και συνεχίζεται το βιβλίο. Ουσιαστικά μαθαίνεις τι έχει συμβεί και πώς έχει φτάσει αυτός εκεί και πράγματα για τη ζωή του. Την ίδια ώρα που κι αυτός θα θυμάται σε διαλύσεις που παθαίνει σαν flashbacks, ας πούμε, που αρχίζει και θυμάται κάποια πράγματα. Ωραίο. Και κάπου περίπου, νομίζω, στη μέση του βιβλίου, τράβηξε αρκετά δηλαδή μέχρι να καταλάβεις ότι θα έχει και τέτοιο concept. Ναι. Έχει μεγάλο plot twist, το οποίο όμως δεν μπορώ να το πω, γιατί θεωρείται spoiler. Ναι, δώστε μου ένα δευτερόλεπτο. Λοιπόν, ήταν παραπάνω από ένα δευτερόλεπτο. Κοίτα να δεις. Τώρα εγώ ξέρω και εσείς δεν ξέρετε. Είναι λες και έχω διαβάσει το βιβλίο. Ναι. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, έτσι όπως μου το περιέγραψε ο Βασίλης. Μακάρι να είναι και η ταινία τόσο καλή. Δεν μπορώ να σας επιβεβαιώσω για την ταινία, γιατί ακόμα δεν την έχω δει. Θα σας πω την άλλη εβδομάδα. Μπορώ όμως για το βιβλίο να σας πω. Θέλω να δω πώς θα τη χειριστούν. Έχει αρκετά επιστημονικό λόγο σε κάποια πράγματα. Δηλαδή, ό,τι γίνεται στο εξηγεί με βάση τώρα του βιβλίου το τι έχει συμβεί. Δεν ξέρω. Αποδεδειγμένα θα μπορούσαν να γίνουν αυτά που. Ναι. Αλλά είναι αρκετά επιστημονικό. Δηλαδή, και εγώ που τα άκουγα και στα αγγλικά. Σε κάποια σημεία λίγο με ζόρισε, έπρεπε να το ξαναγυρίσω, να ξανακούσω, ας πούμε. Οπότε θέλω να δω πώς θα το χειριστούν αυτό στην ταινία, που εντάξει, τώρα στην ταινία είναι και να πετά συνέχεια επιστημονικά καμιά φορά. Νιώθω ότι χάνει το κοινό, ας πούμε. Θα δείξει. Πάντως έχει 8,4 βαθμολογία. Μάλιστα. Που είναι καλό. Μπράβο. Οπότε. Παίζει και ο Ράιν. Ναι. Ο Ράιν δεν παίζει. Ναι, δεν θα πήγαινα ποτέ γι' αυτό. Γιατί? Δεν είμαι ιδιαίτερα φαν. Αλήθεια, δεν έχει κάνει κάτι. Τι έχει φάει και αυτός cancel. Δεν μπορώ. Όχι, δεν έχει φάει cancel. Απλά. Εμένα θα πω ότι μου είναι αδιάφορος. Συμπαθής αδιάφορος αυτό. Παλιότερα είχα πιο πολύ hype. Τώρα είμαι κάπως ok. Είμαι ok με τον Ράιαν. Κοίταξε να δεις. Μου φαίνεται λίγο πολύ ωραίος ο Ράιαν Γκόσλινγκ. Ναι. Πολύ μοντελέ. Ναι. Να μου κάνει τον επιστήμονα που πήγε στο διάστημα. Οκ, κατάλαβα. Λίγο μου το χαλάει. Συν και ότι ο αφηγητής. Μπορεί να είναι οι επιστήμονες μοντέλα. Μπορούν αν θέλουν, αλλά. Δεν έχουν χρόνο για γυμναστική. Συν ότι και ο αφηγητής είναι έτσι λίγο celebrity στο χώρο του audiobook. Πολύ γνωστή φωνή. Okay. Και όντως έχει πολύ ωραία.
Εγώ θα πω, συγγνώμη τώρα για το rant που έχουμε πιάσει πάλι. Όχι, ναι, γιατί δεν θα μιλάω εγώ. Είναι πολύ celebrity αυτός, αλλά εγώ σε ένα βιβλίο που τον άκουσα δεν άντεξα τις γυναικείες του φωνές. Με ξένησε. Είναι αυτός που κάνει. Okay. Πάρα πολύ. Okay. Δηλαδή, είναι πολύ δύσκολο, θα πω. Ναι, είναι πολύ δύσκολο. Γιατί αλλά και εγώ στο άλλο. Σαν παροδία γυναικείες φωνές, χωρίς να το κάνει ο άνθρωπος επίτηδες. Ναι. Και δεν μ' άρεσε. Σε αυτό λοιπόν που δεν είχε πολλές. Είχε μία πολύ βασική γυναίκα, είναι σε όλο το βιβλίο, στα flashback και όλα αυτά. Ήταν οκ. Ναι. Και λόγω ρόλου, γιατί υποτίθεται κάτι Ρωσίδα, κάτι δεν ξέρω τι. Έχει μια προφορά. Πιο βαριά φωνή, ίσως. Ναι, όλα αυτά βοηθάνε στο να μην με ξενίζει τόσο. Δεν ήταν καμιά γλυκιά κοπελίτσα και τέτοια. Ναι. Οπότε, ναι, έχω λίγο και τη φωνή αυτού νου στο μυαλό μου για τον πρωταγωνιστή και πα εκεί και είναι ο Ράιν Γκόσλινγκ. Ναι. Είναι άλλο πράγμα. Εν τω μεταξύ, να πούμε ότι είναι λίγο αστείο που δεν μας ξενίζουν οι άντρες να κάνουν γυναικείες. Μας ξενίζουν οι άντρες να κάνουν γυναικείες φωνές και όχι οι γυναίκες να κάνουν αντρικές. Θα σου πω, το τελευταίο καιρό που ξέρετε πότε ξεκίνησα να ακούω audiobook. Ναι, όχι, το λέω γιατί και εγώ το παρατηρώ. Δεν έχει τύχει να ακούσω γυναικεία αφήγηση που να κάνει αντρικές φωνές. Εγώ που έχω ακούσει και εμένα το ίδιο πράγμα δεν με ξύνησε το άλλο, με ξύνησε αυτό. Αυτό δεν είναι τώρα, έχει μια βάση σεξιστική. Έχει, θα πω. Γιατί μας είναι πιο εύκολο μια γυναικεία φωνή που την έχουμε, όχι την έχουμε συνηθίσει, είναι πιο ψηλή, είναι πιο να περνάει τη διαχωριστική γραμμή και να πάει στην άλλη πλευρά. Ναι, ωραία. Ναι, μας ξενίζει, μπορεί να μας ξενίζει, αλλά όχι τόσο. Ενώ η αντρική να περνάει και να έρχεται προς τα μένα, μας ξενίζει πιο πολύ. Μα δεν με χάλασε αυτό. Τι? Σου είπα, με χάλασε που μου έμοιαζε σαν παροδία γυναικείες φωνής. Ναι, τότε αυτό εντάξει. Αν το ακούσεις, είναι λίγο. Τι να σου πω, δεν μπορώ να το εξηγήσω, πρέπει να το ακούσεις. Αλλά είναι σαν να την κοροϊδεύει, ενώ δεν κάνει αυτό. Απλά έτσι όπως είναι, έχει και λίγο βαριά φωνή. Αμερικάνικο ροκ, σκέψου λίγο φωνή αυτός. Ναι, πολύ βαριά. Νιώθω ότι δεν του ταιριάζει και εύκολα η γυναικεία φωνή. Ναι, οκ. Τέλος πάντων. Μάλιστα. Αυτά. Αυτό διάβασα. Τι άλλο. Είχα πολλές προτάσεις. Μου στείλαν και τετεροράκια τώρα που ακούσαν ότι διαβάζουμε βιβλία. Μου στείλαν προτάσεις και ευχαριστώ πολύ. Keep them coming. Εννοείται. Ξεκίνησα κάτι και σε true crime, δεν θα σου πω τίποτα γιατί προφανώς θα το φέρουμε κάποια στιγμή εδώ. Κάποια στιγμή σύντομα λογικά. Οπότε δεν θα πω κάτι γι' αυτό. Μάλιστα. Και τελείωσα και το βιβλίο που είχα ξεκινήσει τον Αύγουστο. Όταν είχα πάει διακοπές. Ναι. Που για κάποιο λόγο πήρε πάρα πολύ. Αλλά να σας πω ότι το απίλαυσα αυτό το βιβλίο. Δηλαδή, κάθε φορά που το έπια. Είναι πολύ. Δεν είναι του στυλ μου ακριβώς. Αυτό που το διάβασε στο κινητό. Αυτό δεν είναι. Ναι. Ξέρω ποιο λες. Where the Crawdads Sing, πώς το λένε. Εκεί που τραγουδούν οι καραβίδες. Λυπάμαι πολύ που μου πήρε τόσο καιρό. Παρ' όλα αυτά, μ' άρεσε που το είχα παρέα τόσο καιρό. Γιατί το διάβαζα πιο αργά. Είναι λίγο μελαγχολικό βιβλίο. Είναι, ναι. Και θέλει το χρόνο του. Δεν το έχω διαβάσει, αλλά ξέρω την ιστορία. Έχω την ταινία βασικά. Και εγώ θέλω να τη δω τώρα που θα τελειώσω. Ρέγαμα το θεωρώ, εντάξει, χωρίς να έχω διαβάσει την ιστορία, αλλά πλέον το έχω παρατηρήσει. Με πολλά βιβλία που γίνονται ταινίες, είναι πραγματικά αυτό που λες, που η ταινία δεν έχει κάτι αρνητικό, αλλά δεν είναι για ταινία. Είναι να είναι βιβλίο, ρε παιδάκι. Ναι. Θεωρώ ότι οι καραβίδες είναι μία από αυτές τις περιπτώσεις. Έτσι νιώθω. Θα το δω και θα σου πω. Γιατί είναι, ρε παιδάκι μου, δεν ξέρω αυτό που παλιότερα βέβαια δεν το ένιωθω αυτό ως παιδί ή ως πιο νέα. Αλλά τώρα νιώθω. Συγγνώμη, τώρα που ως πιο νέα. Λέω στη μαμά μου, γυρνάγαμε από κτηνίατρο γιατί η Ηλία Σκελμάρα είναι μια χαρά. Κάνει την πωλιά του, τέλεια. Και κάτι λέω στη μαμά μου. Για σήμερα, ρε παιδάκι μου, που είχα δουλειά, είχα κτηνίατρο και μετά είχαμε ηχογράφηση. Και λέω, πω λέω, μωρέ, εξής και πλέον δεν μπορώ να έχω πράγματα μετά τη δουλειά. Λέω, είναι και που πλέον δεν έχω τις αντοχές. Μου κάνει, έλα, παιδί μου, εντάξει, σιγά τώρα, 27 χρονών, τι είσαι καμιά μπαμπόγρια. Και λέω, μαμά, λέω, δεν είπα ότι είμαι μπαμπόγρια. Είπα ότι απλά δεν έχω τις ίδιες αντοχές με 5 χρόνια πριν, με 10 χρόνια πριν, που πραγματικά ήμουνα. Πες τη μανουλίτσα σου ότι εκείνη όταν έφτασε 27 χρονών. Μαζόταν να κάνει παιδιά. Δεν είχαν ζήσει ήδη 4 μεγάλα παγκόσμια γεγονότα. Βέβαια. Είχαν ζήσει. Εγώ θεωρώ είχαν ζήσει, απλά δεν ήταν η ίδια η πληροφορία. Δεν τους ερχόταν η ίδια η πληροφορία. Ναι, και δεν είχαν καθημερινό βομβαρδισμό. Αυτό και ήταν όντως παιδιά πιο ξέγνιαστα. Δηλαδή, εγώ δεν ξέρω, το βλέπω με όλους τους φίλους. Έχω μιλήσει με τόσους και το λένε. Αυτό το βλέπω με όλους τους γονείς των φίλων μου, ότι και τότε υπήρχαν άγχη. Δηλαδή και τότε υπήρχαν οικονομικές σχολίες. Οικονομικές δυσκολίες. Και πιο πολύ. Γιατί αν συγκρίνουμε το βιωτικό επίπεδο, αυτό πάντα. Παγκόσμιο άγχος υπήρχε, σίγουρα, όλα αυτά. Αλλά υπήρχε. Πασόκ. Όχι. Υπήρχε μία ελπίδα για το μέλλον. Που κάπως, όντως,
και ένα κίνητρο. Τώρα είναι πολύ δύσκολο όχι να βρεις, θεωρώ όλοι το βρίσκουμε. Απλά είναι πιο εύκολο να το χάσεις δυστυχώς και μετά το χάνεις να το ξαναβρεις. Και όλο αυτό είναι πάρα πολύ κουραστικό. Και γι' αυτό είδες τόσο κόσμο να φεύγει διακοπές στο Πάσχα. Πολύ σωστό. Πολύ σωστό. Είναι ένας λόγος. Ναι. Και τι έλεγα. Ναι, αυτό και η μαμά μάλλον αγχώθηκε πάρα πολύ. Δηλαδή, αν το λες εσύ αυτό, εγώ τι να πω. Λέω, δεν είπα αυτό. Λέω, απλά συγκρίνω, λέω, ότι δεν έχω τις αντοχές και πήγα να σου πω, it's okay. Εντάξει. Εγώ το έχω δεχτεί και δεν το θεωρώ ως κάτι κακό. Είναι η φυσική ροή των πραγμάτων. Anyway. Έλεγες και εσύ διακόψα, νομίζω το ολοκλήρωσα σχετικά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Τι. Ότι σου στείλαν τα τεροράκια. Ναι, μου στείλαν αυτό. Τελείωσα και αυτό. Αυτό δεν έχω κάτι άλλο νομίζω σε βιβλίο. Είδα, έπαιξα. Καλά έφαγα σίγουρα, ναι. Καλά, εντάξει. Όχι ποιότητα, αλλά ήταν επίτηδες. Δηλαδή δεν έκανα καν γυμναστική αυτό το Πάσχα. Είναι τόσο. Εντάξει, μωρέ. Είχες ανάγκη να βγεις λίγο από το. Είχα φάει, αν θυμάσαι, και μόλις ξεκίνησε. Έφαγα ένα mental fatigue. Ένα. Πώς το λέμε, μωρέ. Λίγο μπούχτισες, παιδάκι μου. Είχες πολύ ανάγκη για ξεκούραση. Οριακά μια υπερκοποσούλα. Ναι. Η νοητική, ίσως λίγο την έφαγα. Πνευματική. Πνευματική δεν μπορούσα. Ένιωσα ότι έγκωσα. Οπότε έκανα λίγο layback. Όχι, καλά έκανες. Για να επανέλθουμε, να μπούμε δρυμύτατα σε τελική ευθεία, θα πω. Και θεωρώ όσο πιο γρήγορα δεχόμαστε αυτά τα σημάδια και ρίχνουμε ρυθμούς, τόσο πιο γρήγορα θα επανέλθουμε στους ρυθμούς που θέλουμε. Όσο τα αγνοούμε, τόσο όντως και θα επανέλθετε και πιο γρήγορα. Όσο τα αγνοείτε, τόσο πιο πολύ θα κάνετε να επανέλθετε όταν σας σκάσει αυτό. Είναι δεδομένο. Ισχύει. Και πάνω σε αυτό, τελευταίο, γιατί το έχουμε τραβήξει πάλι. Κοίτα, πώς γίνεται κάθε φορά. Ναι, θέλω να κάνω έτσι μια μικρή ενημέρωση, ένα μικρό update για να μην σας αφήνουμε στα σκοτάδια που δεν μου αρέσει όταν μας το κάνουν άλλοι. Ναι. Θα δείτε ότι έχουμε καιρό να ανεβάσουμε κλιπάκια. Ναι. Δεν είναι ακριβώς ότι κουραστήκαμε, βαρεθήκαμε, δεν ανεβάζουμε κτλ. Θα πω ότι είναι κάτι πολύ κουραστικό, ειδικά με τη δική μας τη μορφή, ειδικά που πρέπει να κρύβουμε τη Lady που είναι extra layer δυσκολίας. That's me. Δεν είναι και το αγαπημένο μου ούτως ή άλλως. Δηλαδή προτιμώ πάρα πολύ το podcast που κάνουμε παρά τα οπτικά. Ναι. Παρ' όλα αυτά, ένιωσα ότι χρειάζεται λίγο το όλο θέμα. Τα έχουμε κρατήσει εμείς, υπάρχουν τα βίντεο, δεν έχει φύγει κάτι αυτή τη σεζόν δηλαδή. Θέλει μια αναπροσαρμογή στο μυαλό μου μέχρι να βρω κάτι το οποίο να πιστεύω ότι δουλεύει και έχει νόημα. Γιατί, βλέπουμε μερικά έτσι αυξημένα κύματα. Αλληλεπίδραση με το content μου. Αλλά ναι. Νομίζω αυτό που θες να πεις, όπως έχει ξαναγίνει, όπως ήρθε το βίντεο και έφυγε. Γιατί είναι, ρε παιδάκι μου, αφιερώνεις ένα κόπο και ένα χρόνο για κάτι που το βλέπεις, το τεστάρεις και βλέπεις αν έχει νόημα. Μπορεί να έχει κάποιο νόημα, δηλαδή όντως η αλληλεπίδραση με το content πάντα θα έχει νόημα, αλλά αν το βάλουμε σε μια ζυγαριά με το πόσο κόπο και πόσο χρόνο αφιερώνεις εσύ σε σχέση με αυτό που παίρνεις από την αλληλεπίδραση, μπορεί η ζυγαριά να μην γέρνει προς τα εκεί που θέλουμε. Ότι δεν είναι το κυρίως content μας αυτό. Ακριβώς. Αυτό είναι προωθητικό content για να φέρει και καινούριο κόσμο. Και αν αυτό δεν δουλεύει, ίσως θέλει μια αναπροσαρμογή και να δούμε λίγο τι κάνουμε. Όσο που ξέρετε πόσο μου αρέσουν και τα οπτικά και έτσι όπως το μοντάζ που κάνει ο Βασίλης, που μου αρέσει, γελάω πολύ. Δηλαδή, όντως θεωρώ ότι προσδίδει πολύ και στην κωμωδία και σε όλο. Αλλά εντάξει, Οπότε ναι, είτε το βρούμε τώρα και τα πάρετε κάποια στιγμή, αρχίσετε να παίρνετε, είτε μας βοηθήσει αυτό για να βρούμε πώς θα γίνει του χρόνου. Όλα και καλό είναι. Εμείς χαιρόμαστε που σας έχουμε εδώ παρέα τόσο καιρό. Σας έχουμε ξανά από το φθινόπωρο. Και κοιτάξτε να δείτε που βλέπουμε ήλιο μπροστά μας. Όντως. Και μεγαλύτερη μέρα. Ναι. Και πάμε λοιπόν στις τελικής ευθείας στο πρώτο επεισόδιο που είναι μετά το Πάσχα. Φύγαμε να πες το βίντεο. Μας έχεις φέρει. Σου έχει τύχει ποτέ να πετύχει σειρά που σου αρέσει, ρε παιδί μου, πολύ και να ανακαλύψει ότι έχει 5-6 σεζόν ξαφνικά? Άρα μπορεί να παίξει έτσι ακραίο λιώσι. Ναι, και είναι η απόλυτη κάβλα. Συγγνώμη. Είναι η απόλυτη κάβλα. Ποια? Κάβλα. Αυτό που λες. Περιγράφει τώρα. Νόμιζα η σειρά είναι η απόλυτη. Όχι, αυτό περιγράφει. Ότι έτσι λέγεται.
Λοιπόν, να μας πούν και τα παιδιά πώς νιώθουνε μόλις ξεκλειδώσουν πάνω από 80 επεισόδια μέσα από το Terror 404+. Μιλάμε, παιδιά, για σχεδόν 90 πλέον ολόκληρα επεισόδια και lives που δεν έχετε ξανακούσει. Δηλαδή πάνω από 110 ώρες ακρόασης. Και όταν λέω πάνω, lady μου, εννοώ πολύ πάνω, γιατί απλά. Πόσο πάνω? Πήρα μπακαλίστικα ένα μέσο όρο που κρατάνε τα επεισόδια και βγάλα ένα νούμερο γιατί δεν υπήρχε περίπτωση να κάθομαι να τα μετράω ένα-ένα. Τέλος πάντων, ακόμη και έτσι να είναι, Βασιλάκι μου, θα κάνω εγώ κάτι πολύ γρήγορα μαθηματικά και σύμφωνα με τους γρήγορους υπολογισμούς που έκανες εσύ όταν έγραφες αυτό το σενάριο, για να ακούσεις 110 ώρες περιεχομένου χρειάζεσαι περίπου 5 ολόκληρες ημέρες. Wow. Μπορείτε δηλαδή να κάτσετε 5 μέρες και να μην κάνετε τίποτα άλλο. Ή αν είστε τίποτα φυσιολογικοί, να σπάσετε αυτές τις ώρες και να μας έχετε παρέα για πολύ πολύ καιρό. Ακριβώς. Εάν ψήθηκες λοιπόν, μπαίνεις τώρα στο www.koPavla.fi.com/Terror404+ και επιλέγεις το πακέτο συνδρομής που σου ταιριάζει. Και όταν λέμε ταιριάζει, εννοούμε σε σένα, στο πορτοφόλι σου, καταλάβατε. Ναι, όντως. Ας ηρεμήσουμε λίγο τώρα και πάμε να ηχογραφήσουμε κάποιο επεισόδιο. Ναι, γιατί για κάποιους εδώ μέσα ούτε τόσο επεισόδιο δεν είναι αρκετά. Bye! Παιδιά, σήμερα πριν ξεκινήσουμε θα πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την πρόταση της. Μισό λεπτό, θα την βρω. Περίοδος μου έχει αργήσει 27 μέρες. Έχω 61 μέρες κύκλο. Θα πω been there, done that. Βαρεθήκαμε. Καιρό είχαμε όμως να μας κάνεις ένα update. Τέλος πάντων. Ναι. Θα ευχαριστήσουμε και ο λοιπόν. κόσμος ανυπομονεί για αυτά. Αν μας μείνει χρόνος που δεν θα μας μείνει, θα ακούσετε το πάρει στο outro. Ναι, σήμερα θα μιλήσουμε για την υπόθεση, θα πω, γιατί είναι υπόθεση, είναι true crime. Ναι. Που μας έστειλε στο Terror. Δεν ξεκινάς καλά. Τι? Δεν ξεκινάς καλά. Ναι. Το κουτάβι και θα αφήσω εκεί, ξέρεις εσύ. Στο είχα μεταφέρει. Ναι. Okay. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η άλλη μια υπόθεση που ξεκίνησε ως κάτι απλό. Χαλαρό. Ναι. Εντάξει, ναι, θέλω κάτι. Αυτή την είχα φτιάξει για πριν το Πάσχα, που όντως ήθελα κάτι χαλαρό. Δεν είχα αντοχές για πολύ. Ναι. Αλλά θα να δεις που πάλι. Κοίτα να δεις που σε έβγαλε τα ρούχα σου. Ναι, παιδιά, ναι. Και είχε είχε πάρα πολύ ψάξιμο και ψωμί. Πάμε λοιπόν στο 1918. Συγγνώμη. Πάμε τόσο πίσω. Τοποθετήσω λίγο. Τι συνέβαινε τότε, ρε παιδάκι μου. Τι συνέβαινε το 1918. Εξελισσόταν αρχικά το βασικότερο. Ο Αλφα Παγκόσμιος Πόλεμος. Είναι πλέον πάνω από 100 χρόνια, παιδιά. Είναι πάνω. Και σε λίγο χρόνια θα πούμε ότι και ο δεύτερος παγκόσμιος. Ναι. Άστα τώρα. Εντάξει. Λοιπόν, για όσους έτσι χρειάζεται ένα φρεσκάρισμα πρώτα απ' όλα. Για 2 μένα... χρόνια πριν έπεσε ο Τιτανικός. Να κρατήσουμε λίγο τα βασικά. Εντάξει. Λοιπόν, eye on the ball. Να πούμε ότι ο Αλφα Παγκόσμιος Πόλεμος που τον είχα γράψει. Ξανά. Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος που τον είχα γράψει και Πανελλήνιες Ιστορία Γενικής 2017. Λοιπόν, ονομάστηκε ο Μεγάλος Πόλεμος, γιατί πιστεύω ότι θα ήταν ο μόνος. Ναι. Κοίτα να δεις. Ναι. Και μετά από 13 χρονάκια, 23 χρονάκια, yes again. Χίτλερ. Λοιπόν, ο Αλφα Παγκόσμιος Πόλεμος, λοιπόν, δεν μπορώ να μιλήσω, ξεκινάει το 1914 και είμαστε το 17-18 προς το τέλος. Ναι. Και το πιάνω προς το τέλος, γιατί μας νοιάζει το πότε μπήκαν ή είπα. Τι είπες? Μπήκαν οι ΙΠΑ, λοιπόν, το 1917 στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Γιατί το πιάνω από τότε. Γενικά, με τον πόλεμο, πολλοί, βασικά εκατομμύρια στρατιώτες συγχωρέθηκαν, δυστυχώς, και συγκεντρώθηκαν σε στρατόπεδα, στο πεδίο της μάχης και όλα αυτά, με αποτέλεσμα να έχουμε πολλά, εκτός από το Spanish flu, που έπαιζε πάρα πολύ στον Αλφα Παγκόσμιο. Η Ισπανική γρίπη. Πανούκλα. Ισπανική πανούκλα. Δεν ξέρω γιατί. Τα συγγνώμη μας στην Ισπανία. Ναι. Εμφανίστηκαν πάρα πολύ υψηλά ποσοστά αφροδίσιων νοσημάτων. Συγκεκριμένα σύφυλλη και γονόρια μεταξύ των στρατιωτών.
έλεγε κανείς περίεργο. Γιατί στο στρατό πάνε κυρίως οι άνδρες. Ναι. Να πω, δεν πηδιόντουσαν μεταξύ τους. Και να γινόταν, δεν θα ήταν και τόσο συχνό. Και προφανώς ήταν τεράστια. Έφτασε να είναι τόσο εκτεταμένο πρόβλημα που ήταν τεράστια απειλή για τη στρατιωτική ετοιμότητα των ΗΠΑ και γενικότερα, ρε παιδάκι. Ναι. Γιατί χάθηκαν σε ορισμένες μονάδες χιλιάδες μέρες εκπαίδευσης λόγω των λοιμόξεων. Φανταστείτε λίγο πόσο. Εκτός ότι ήταν τεράστια τα ποσά που νοσούσαν, έφτανε σε σημείο να είναι και σε. Δηλαδή το αφήνουν που όλα αυτά τα νοσήματα μπορούν να σε κρεβατώσουν. Ενώ Ναι. μην αγχωθείτε τώρα αν έχετε. Και να θυμίσω, σε ποια υπόθεση το είχαμε πει αυτό. Προηγούμενη, που δεν ήταν τότε, ήταν λίγο πιο μετά. Μετά τον δεύτερο. Που στην Αμερική έπρεπε να περάσει εξετάσεις και να υπογράψει ότι δεν φέρεις αφροδίσιο νόσημα και δει σύφυλλη. Για να παντρευτείς. Στις περισσότερες πολιτείες. Ναι, σε μια δική σου. Σε μια δική σου ήταν. Στην οικογένεια την. Μπράβο. Που του σκότωσε ο πατέρας. Μπράβο, ναι. Το θυμήθηκα. Άρα λοιπόν ο έλεγχος της σεξουαλικής συμπεριφοράς των στρατιωτών, όπως καταλαβαίνετε, γίνεται ζήτημα εθνικής ασφάλειας. Μάλιστα. Το οποίο είναι. Όχι μόνο για την Αμερική, αλλά κυρίως εννοείς. Κυρίως για την Αμερική. Βασικά, κυρίως για την Αμερική θα μιλήσουμε τώρα, γιατί θα μιλήσουμε και για ένα νόμο που θεσπίστηκε. Επίσης, γύρω από τα στρατόπεδα στις πόλεις στις αρχές του 20ου αιώνα δημιουργήθηκαν ουσιαστικά κάπως ανεκτές, λίγο άτυπες ζώνες πορνείας. Ναι. Όπως καταλαβαίνετε. Τα κόκκινα φανάρια. Ακριβώς. Και τότε τους λέγανε περιοχές κόκκινου φωτός. Ναι. Και πίστευαν ότι υπήρχε η αναγκαιότητα. Τα μπουρδελάδια. Ακριβώς. Υπήρχε ανάγκη για μια θέσπιση κάποιου νόμου. Κάποια ρύθμιση αυτών εννοείς. Ναι. Γιατί εκτός από ασθένειες υπήρξε και ηθική παρακμή. Γιατί ως γνωστόν η εργασία στο σεξ και το ελεύθερο σεξ είναι κάτι μη ηθικό. Πολλά εισαγωγικά, όπως καταλαβαίνετε. Επίσης, την ίδια περίοδο, επηρεασμένο και από ένα κίνημα. Όχι, επηρεασμένο και από τη Γαλλία. Συγγνώμη. Δεν επεκτάθηκα τόσο να σας πω πολλές λεπτομέρειες γι' αυτό, γιατί θα τραβάγε πάρα πολύ. Αλλά το άκουσα έτσι πολύ φευγαλαίο ότι κάτι αντίστοιχο γινόταν και στη Γαλλία. Υπήρξε γενικά ένα μεταρρυθμιστικό κίνημα που συνδύαζε τις έννοιες της δημόσιας υγείας με τις ηθικές μεταρρυθμίσεις. Άρα, το οποίο κίνημα ονομαζόταν το κίνημα κοινωνικής υγιεινής. Δες τώρα πώς συνδέουν την actual υγιεινή, την ατομική, με την κοινική υγιεινή. Δεν ξέρω, μου φάνηκε. Ακριβώς. Μου φάνηκε πολύ αστείο. Όχι αστείο, τίποτα δεν είναι αστείο. Πολύ ενδιαφέρουσα η σύνδεση αυτή. Και μάλιστα. Και μετά, στα Αφροδίσια Γαλλία, γκυλοτίνα. Και μάλιστα δημιουργήθηκαν μέχρι και ολόκληρες οργανώσεις όπως η Αμερικανική Ένωση Κοινωνικής Υγιεινής, οι οποίες αυτές οι οργανώσεις εστίαζαν στην εξάλειψη της πορνείας, της εξεργασίας, την προώθηση της σεξουαλικής αυτοσυγκράτησης. Αυτό σίγουρα όχι με τις έννοιες που το λέγαν τότε, αλλά έτσι όχι μια αυτοσυγκράτηση, μια σεξουαλική, ρε παιδάκι μου, απελευθέρωση που θα επέλθει μετά από αυτήν και η αυτοσυγκράτηση. Γιατί ως γνωστόν, όταν πνίγουμε κάτι, όταν το καταπιέζουμε, σκάει. Άρα, αν υπάρξει η ελευθερία, έρχεται και είναι όλα καλά. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνει, θέλω να πω. Τέλος πάντων. Εγώ σε κατάλαβα, ελπίζω και τα τεροράκια. Και προφανώς είχαν και ως στόχο την πρόληψη των ασθενειών. Άρα, αυτό τι μας λέει ότι. Δεν θέλω τεστ στις υποθέσεις. Τι λες? Δεν θέλω τεστ, λέω, στις υποθέσεις. Αυτό τι μας λέει, ποιος ξέρει. Να δω χεράκια. Φορώ και γυαλιά σήμερα. Να δω Βασίλη. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα την αντιμετώπιση των σούμουνου, σεξουαλικώς μεταδεδομένων νοσημάτων, τόσο σε ένα ιατρικό πρόβλημα, όσο και ως μια ηθική αποτυχία. Αυτά, όταν γενικά μπλέκουμε, αυτό το βλέπουμε πάρα πολύ στην ιστορία, όπως και μια καταπληκτική εργασία, δεν το λέω εγώ, το λέει η καθηγήτριά μου, που είχα κάνει. If I say so myself. Ακριβώς. Για τον HPV και για το AIDS στη σχολή. Πώς που το είχε πει και ο Ζακ αυτό, το ότι ο HPV σήμερα δεν σε σκοτώνει, αλλά η κοινωνία το κάνει. Είχε πει κάτι τέτοιο για τον HPV. Ναι, το είχαμε πει στο επεισόδιο, νομίζω. Αλλά ναι. Τέλος πάντων, όποτε μπλέκουμε. Δεν θέλω να το κάνω, να το παραφράσω. Και εγώ παίζει να το παρέφρασα λίγο. Παίζει. Αλλά η σημασία αυτή είναι ότι όταν υπάρχει στίγμα για κάτι, για το οτιδήποτε είναι αυτό, πάντα πάει χάλια. Δηλαδή, όντως ιστορικά επιβεβαιώνεται ότι ποτέ όταν. True. Τι? It's true. Και άκουσα και ένα podcast που
το προτείνω, θα πω. Το προτείνω. Ναι. Ήταν λίγο, σας προειδάζω, υπήρξε πολύ μεγάλη ένταση. Το κάνουν δύο κοπέλες και μιλάγανε για αυτήν την υπόθεση που σας έχω φέρει σήμερα και για άλλη μία για την απόπειρα δολοφονίας του Roosevelt. Roosevelt. Yes. Δεν το άκουσα αυτό γιατί με ενδιαφέρει το πρώτο Theodore Roosevelt. Yes. Και η μία κοπέλα που άκουγε την υπόθεση θα μπορούσε άνετα να είμαι εγώ και Εφη, γιατί ήταν έξαλλες και οι δύο. Η μία όχι τόσο, η άλλη έξαλλη. Υπάρχει και λίγο τσιρίδα αρκετή. Δηλαδή, εμένα κάποια στιγμή με κούρασε. Λέω, λίγο. Σέβομαι πάρα πολύ την ένταση και εγώ έχω κνευριστεί, αλλά λίγο πιο ήρεμα. Λίγο πιο χαμηλά. Αυτό, ωστόσο. Γιατί είμαι πλέον και 27 χρονών και δεν αντέχω. Θα το βρείτε στις πηγές αν θέλετε να το ακούσετε. Αν θέλετε να εκνευριστείτε. Ακριβώς. Αυτά λοιπόν, έτσι πολύ γρήγορα το background, το ιστορικό που σας έδωσα. Όχι ιστορικό και κοινωνικό και το πλαίσιο, μπράβο. Και φτάνουμε λοιπόν στο νόμο Chamberlain-Cann του 1918. Τι λέει, ποιο είναι το νομοθετικό πλαίσιο αυτού του νόμου? Αρχικά, ψηφίζεται από το Κογκρέσο των ΗΠΑ τον Ιούλιο του 1919 και υποστηρίζεται από τους δύο γερουσιαστές που εξού και το όνομα. Είναι ο George E. Chamberlain, ο οποίος είναι με τους Δημοκρατικούς, και ο John W. Cann με τους Ρεπουμπλικάνους. Ένα ταύτου λείψη το τέλος. Ακριβώς. Δημιουργούν το Διυπουργικό Συμβούλιο Κοινωνικής Υγιεινής. Αυτό σημαίνει. Διυπουργικό. Χριστέ μου. ISHB. Αυτό σημαίνει ότι υπήρχαν πολλά υπουργεία μέσα σε. Δηλαδή. Εντάσσονταν πολλά. They had a say so. Ναι, σε αυτό. Και κάποιες βασικές διατάξεις του νόμου. Τώρα κρατήστε το σε ένα πολύ. Πάμε πολύ θεωρητικά. Ναι. Θέλω να ακούσετε θεωρητικά αυτό που θα σου πω. Ναι, έχεις γίνει λικούργος εδώ πέρα. Πάμε. Τι έχω κάνει? Έχεις γίνει λικούργος, λέω. Τι? Ο νομοθέτης. Ναι, λοιπόν. Έχω και το γυαλί. Λοιπόν, αρχικά θα πάρθουν κάποια μέτρα δημόσιας υγείας. Εντάξει, μέχρι εδώ. Ναι. Από μένα είναι ναι. Έχουμε ομοσπονδιακή χρηματοδότηση για τη διάγνωση και τη θεραπεία των αφροδίσιων νοσημάτων. Εντάξει. Μια χαρά, πολύ καλό. Επέκταση των ιατρικών εγκαταστάσεων κοντά σε στρατόπεδα. Επίσης εντάξει, γιατί όντως είχαν δει ότι υπήρχε έξαρση κοντά σε αυτούς τους χώρους. Εκστρατείες ενημέρωση για τη σεξουαλική υγεία. Άψογο. Καταπληκτικό. Τι λέγανε, δεν ξέρουμε, αλλά. Ναι. Σας λέω, γιατί κρατάμε θεωρία. Κρατάμε την. Πώς να το πω, το κίνητρο. Κρατάμε τη διάθεση. Τη σκέψη από πίσω. Αυτό. Και τώρα ξεκινάμε. Ναι. Κράτηση ατόμων. Spoiler alert, Κάλλη. Κυρίως γυναικών, θα πω εγώ. Που ήταν ύποπτα. Κάλλη, αυτό το κρατάς και δεν το αφήνεις, το ύποπτα. Ότι ήταν φορείς σεξουαλικώς μεταδεδομένων νοσημάτων. Όπως τώρα που είναι ύποπτα ότι είναι μετανάστες. Ένας λόγος που υπήρξε τεράστιο ραντ στο podcast που άκουσα. Γιατί το κάνουμε και σήμερα αυτό! Αυτό συμβαίνει και σήμερα! Και είχε δίκιο που μοιάζει ξανά. Το ζουν λίγο πιο εκεί. Ακριβώς, ναι, εντάξει. Αν ήταν Αμερικανές. Ναι, ήταν Αμερικανές. Υποχρεωτικές ιατρικές εξετάσεις σε αυτά τα άτομα και καραντίνα ή περιορισμός των μολυσμένων ατόμων έως ότου κριθούν μη μολυσματικά. Ναι. Επίσης, να πούμε, συγγνώμη, κάτι που θέλω να σας πω και το θεωρήσα πολύ ενδιαφέρον. Πριν που σας ανέφερα πόσο λάθος πάει όταν ένα ιατρικό πρόβλημα συνδέεται κοινωνικά, έχει και κοινωνικό χαρακτήρα, θεωρείται ηθική αποτυχία και όλα αυτά, τότε παίζονταν πάρα πολύ ο όρος και τώρα, ακόμη και τώρα, έχουμε τους όρους STI, Sexually Transmitted Infection, μόλυνση δηλαδή, και τον όρο Sexually Transmitted Disease, STD. Να ονομάζεις κάτι αρρώστια, disease και infection, μόλυνση, ήδη σου δίνω εγώ το πάτημα. Όχι το πάτημα, υποσυνείδητα δουλεύει αυτό και ίσως και όχι τόσο υποσυνείδητα, ότι είναι άλλο να έχω κάποια μόλυνση που θα πάρω κάτι και θα φύγει. Το infection. Και άλλο να έχω κάποια ασθένεια, έχω κάποια αρρώστια, είμαι άρρωστος και ας πούμε δεν θα μου φύγει και ποτέ αυτό. Άρα, άλλη μια φορά θα πω πόσο σημαντικό ρόλο παίζει ο λόγος γενικότερα που χρησιμοποιούμε και πόσο μάλλον ο ιατρικός λόγος στην προκειμένη περίπτωση. Ιατρικός λόγος. Εννοείται. Το κρατάμε αυτό. Μαζεύουμε χέρια πάλι. Τώρα η Κάλλη έχει εργολαβία. Επίσης, να πούμε λίγο για τη χρηματοδότηση, γιατί το ψάξα λίγο. Ο νόμος αυτός διέθετε περίπου 1 με 3 εκατομμύρια δολάρια ετησίως σε δολάρια του 1918. Ναι. Για όλα αυτά που σας είπα, που περιλάμβανε το πρόγραμμα. Και ρώτησα τον φίλο μου, τον Τσάτ, τι σημαίνει το 1 με 3 εκατομμύρια δολάρια για το τότε, σήμερα. Και μου λέει ότι για τώρα, σε σημερινές τιμές, φτάνει τα 20 με 75 εκατομμύρια. Ετησίως.
δολάρια. Και αυτός ο προϋπολογισμός είναι αρκετός για να χρηματοδοτήσει κλινικές και μικρά νοσοκομεία ενός ολόκληρου Δήμου, να απασχολήσει εκατοντάδες υπαλλήλους και να διοργανώνει εθνικές εκστρατείες και συστήματα επιβολής. Άρα, μία τόσο μεγάλη χρηματοδότηση σε όλα τα πράγματα αυτό να το κρατήσουμε, δεν είναι ποτέ συμβολική. Ναι. Κανείς, πόσο μάλλον ένα κράτος, δεν ρίχνει τόσα λεφτά σε κάτι που είναι απλά ότι. Έλα, για το καλό σας, ρε παιδιά, επειδή είμαστε τώρα. Έχουμε πέσει. Έχουμε χαρές. Ναι, όχι. Το κρατάμε αυτό. Θα παίξει μας λίγο. Γκλαγκλαγ, το κρατάμε. Τώρα, πώς εφαρμόστηκε αυτός ο νόμος, γνωστός ως και αμερικανικό σχέδιο, The American Plan. We have a plan. Ναι. Πάντα, όλοι. Βασίλη, έχω ένα πλάνο. Θα ξεκινήσω πατινιά και θα ξεκινήσω να κάνω και νύχια. Πώς πήγε αυτό? Εντάξει. Δεν έχει πάει καλά γιατί δεν έχω βρει ο κόσμος τα λεφτά. Θα τα βρω όμως. Και τότε θα με φοβάστε. Θα τα βρω. Και θα κλαίτε. Θα με βλέπετε. Χωρίς σταματημό. Σε πολλές πολιτείες αυτό που συνέβαινε πρακτικά είναι το ότι έβγαινε η αστυνομία στο δρόμο και όποιο άτομο έβλεπε, μέσα σε παρένθεση, συντριπτική πλειοψηφία των ατόμων αυτών ήταν γυναίκες. Που του φαινόταν κάποιο λίγο ύποπτο. Είτε ότι μπορεί να έφερε καθαρά την εξωτερική εμφάνιση. Μπορεί να έφερε κάποιο τέτοιο νόσημα. Ή το θεωρούσε ύποπτο για πορνεία. Διότι έφερε πουτανιά. Ακριβώς. Ναι, το πες τέλεια. Άρα μπορεί να εργαζόταν στον χώρο του χωροφύλαξ. Του χωροφύλακος. Με το μυαλό, όχι τώρα είναι καλύτερα, αλλά με το μυαλό τώρα του αστυνόμου του 1918. Τους διαθέσανε ακτίνες ισχύ για τα μάτια. Ακριβώς, να βλέπουν κατευθείαν. Συγγνώμη. Έλεος. Πιπί. Βλέπαν κατευθείαν την ασθένεια. Έτσι. Σίγουρα. Ναι. Ή γενικότερα ύποπτο άτομο για ανηθικότητα. Οτιδήποτε μπορεί να σημαίνει αυτό. Άρα εκεί πιάνουμε κι άλλα. Ντυσμό. LGBTQ+. Ναι, θες ντυσμό, θες χρώμα του δέρματος. Θες κατώτατα οικονομικά στρώματα. Ναι, θες καθαρά σωματοδομή. Που πόσοι. Μου φαίνεται λίγο άρρωστος. Παιδιά, κατά βάση να πούμε ότι οι πληθυσμοί, οι μαύροι, καθαρά σωματικά έχουν μεγαλύτερους στήθους και μεγαλύτερους γλουτούς. Άρα, όπως καταλαβαίνετε, αυτό εννοείται πως θεωρεί το ανήθικο. Μάλιστα. Ναι. Και συλλαμβάνονταν αυτές οι γυναίκες χωρίς πολλά. Για να πάνε με το ζόρι να υποβληθούν σε αναγκαστικές γυναικολογικές εξετάσεις. Εγώ έφρυξα γιατί λέω τώρα γυναικολογικές εξετάσεις τι είχαμε. Τεστ ΠΑΠ το 1918. Το ψάξα λίγο και πάλι καλά να λέμε τουλάχιστον αυτό είναι το μόνο θετικό που μπορώ σαν ελαφρυντικό. Ότι όντως υπήρχαν αρχικά αιματολογικές εξετάσεις που μπορούσαν να επιβιώσουν. Δεν θυμάμαι τώρα, ή να επιβιώσουν έχει σύφυλλη ή γονορρhea. Δεν θυμάμαι ένα τα δύο. Και υπήρχαν επίσης. Και rapid για το άλλο. Όχι. Υπήρχε τέλος πάντων κι άλλο ένα είδος εξέταση. Δεν θυμάμαι, συγγνώμη. Που όντως, προφανώς δεν είναι τόσο ακριβή όσο σήμερα σε καμία περίπτωση. Αλλά υπήρχε. Δηλαδή, για τα δεδομένα τότε μπορούσαν τουλάχιστον να το αποδείξουν αυτό. Άρα αυτό είναι το μόνο παρηγορητικό. Θέλω να πω, δεν είναι ότι έλα, παίρνα μέσα, σε έχω κόψει και απλά μπες σε καραντίνα μέχρι να μυρίσω εγώ τα νύχια μου ότι σου πέρασε. Και να πω ότι είναι. Αυτό. Το μόνο. Μέχρι να σου μικρύνει το στήθος. Ακριβώς. Ναι. Και μέχρι να σταματήσεις να φέρεις πουτανιά. Λοιπόν. Και όσα άτομα, το πιθανότερο, όσες γυναίκες διαγνώστηκαν θετικά σε σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα, κρατήθηκαν σε νοσοκομεία, κέντρα κράτησης ή αναμορφωτήρια για εβδομάδες, μήνες μέχρι και χρόνο. Κέντρα κράτησης. Θέλω να σκέφτεστε να βγαίνετε από το σπίτι σας μια μέρα, να πάτε στη δουλειά σας, να πάτε σχολείο το παιδί σας, να πάτε σούπερ μάρκετ και απλά κάποια στιγμή να σε παίρνει ένας κύριος και να σε πετάει. Ναι. Το 1918 όλα αυτά. Οι εκτιμήσεις των γυναικών που κρατήθηκαν είναι από δεκάδες χιλιάδες έως και πάνω από 100.000 μεταξύ του 1917 και του 1920. Δηλαδή αυτός, όχι, δεκαετίες, συγγνώμη, από το 1917 μέχρι τη δεκαετία του 1920. Αυτό ξεκίνησε μεν στον Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά κράτησε. Γιατί είχε τεράστια επιτυχία και λένε, παιδιά, αυτό το διαμάντι που σκεφτήκαμε, έχουμε ρίξει πολλά λεφτά μέσα σε αυτό και πρέπει να το κρατήσουμε. Δυστυχώς δεν έχουμε πολλά αποδεικτικά στοιχεία. Δεν κράταγαν. Ακριβώς. Ναι. Δεν κρατούνταν προφανώς ιατρικά αρχεία ή και να έχουν κρατηθεί είναι πολύ λείψα. Δεν είναι αναλυτικά που θα κράταγε
Ελλάδα για κάποιους που σε παρακολουθεί την πορεία της υγείας σου, αν παίρνεις κάποιο treatment, αν πάει καλά, αν σου δουλεύει. Γενικά πολύ λίγα πράγματα έχουν βρεθεί. Είμαι εδώ για τα ελληνικά σου. Ναι. Ωστόσο, εννοείται πως οι γυναίκες υποβάλλονταν σε συνεχείς ιατρικές εξετάσεις, οι οποίες μπορείτε να καταλάβετε πόσο παρεμβατικό. Καλά, ούτως ή άλλως ο εξορισμού είναι παρεμβατικό να αγγίζει κάποιος το σώμα σου χωρίς να έχεις δώσει συγκατάθεσή σου, εννοείται. Πόσο μάλλον να σου κάνει κάποια εξέταση γυναικολογική. Δεν μπορώ να το φανταστώ τι πέρασαν αυτές οι γυναίκες σε αυτά τα κέντρα. Εννοείται πως η άρνηση μπορούσε να οδηγήσει σε κατευθείαν σε κράτηση. Έχεις αντισταθεί στον νόμο αυτή τη στιγμή, που εκεί ακολουθείται ένα άλλο μονοπάτι, όπως καταλαβαίνετε. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, είχαμε μια συνθήκη αστικής κράτησης. Δηλαδή, όντως κρατούνταν οι γυναίκες, ωστόσο δεν υπήρξε κάποια. Δεν της είχε υποβληθεί κάποια κατηγορία. Δεν υπήρξε κάποια δίκη γι' αυτό. Ούτε κάποιος. Δηλαδή, ήτανε κράτηση, αλλά δεν ήτανε κιόλας. Ναι, οκ. Άρα δεν μπορούσες πραγματικά να βρεις καμία άκρη μέχρι αυτές οι γυναίκες απλά να περιμένουν να τις αφήσει κάποιος. Όπως και τώρα θα ξαναπώ. Ναι, εγώ τα λέω. Ναι. Αυτό, παιδιά, αυτό που είπε και ο Βασίλης, έχει συμβεί 100 χρόνια πριν. Δεν είναι καθόλου. Είναι τόσο μακριά και τόσο κοντά ταυτόχρονα αν σκεφτείς. Τόσο πάνω. Αν σκεφτείς αστερίσκο, θα το συζητήσω μετά. Καλά να πάθουμε. Να μάθουμε να πηγαίνουμε να ψηφίσουμε. Πραγματικά. Επίσης, σαν να μην έφταναν όλα αυτά, όπως καταλαβαίνετε, ναι, είχαμε γυναίκες που όντως μπορεί για τους υψηλόγους να έχουν κολλήσει, όχι επειδή εργάζονται στο χώρο του σεξ, να έχουν κολλήσει από τον άντρα τους. Ναι. Ο οποίος πήγαινε σε κάποια που εργαζόταν στο χώρο του σεξ. Ναι, τον άντρα. Γενικά τους άντρες. Κανένας στρατιώτης δεν φυλακίστηκε, δεν υποβλήθηκε στην ίδια διαδικασία. Σε εξέταση. Και γενικότερα πολύ, πολύ λίγοι άντρες. Ναι, υπάρχουν αρχεία που φάνηκε να κρατήθηκαν όντως και άντρες που αλλά φαντάζομαι διαγνώστηκαν θετικά. Δεν είναι καν υπολογίσιμο. Δεν το ξέρω αυτό που λες και είναι πολύ εύστοχη παρατήρηση. Αλλά το ποσοστό συγκριτικά δεν είναι καν υπολογίσιμο γυναικών και αντρών. Και, σαν να μην ήθελαν αυτά που σας είπα, εννοείται πως στο πλαίσιο αυτού του νόμου και του συστήματος, οι γυναίκες, δυστυχώς, σε πολλές περιπτώσεις, βίωσαν και σεξουαλική κακοποίηση από αξιωματικούς. Δεν το περίμενα αυτό. Δηλαδή δεν το είδαν από πού ήρθε, από πού μας έσκασε αυτό. Να πούμε ότι η κακοποίηση ούτως ή άλλως σωματική είναι να υποβληθεί κάποιο άτομο σε υποχρεωτική εξέταση. Αλλά εδώ έχουμε και τεκμηριωμένη κακοποίηση. Ναι. Αλλά μιλάμε και για τεκμηριωμένη κακοποίηση από είτε τους φρουρούς που φιλούσαν αυτές τις γυναίκες και καλά για την ασφάλειά τους, είτε από αξιωματούχους. Άρα ποιον ακριβώς. Είτε και από γιατρούς. Ναι, καλά εννοείται αυτό. Τι ακριβώς. Για ποιο χώρο κράτησης μιλάμε και για ποιανού το καλό. Ναι, και ποιανού το καλό κοιτάζουμε αυτή τη στιγμή. Παιδιά, ξέρω τι λέμε πολλές φορές για τις γυναίκες, για τον σεξισμό, για την πατριαρχία, και ότι ναι, έχουμε κουράσει και λίγο εμείς, και όχι όλοι οι άντρες. Αλλά νομίζω, ξεχνάμε ότι οι γυναίκες αποτελούμε το 50% του πληθυσμού. Ναι. Αν όχι και λίγο μεγαλύτερο νιώθω. Πρέπει να είναι 51-52. Πόσο προβληματικό είναι το ότι η μισή γη, κυριολεκτικά η μισή γη, βιώνει όλο αυτό που λέμε. Ο μισός ανθρώπινος πληθυσμός. Και παρόλα αυτά, το 2026, το σχολιάζουμε, λες και κάτι υπερβολικό. Ναι. Παιδιά, μου πιάνουν τα γέλια. Να κάνω μια παρατήρηση επί αυτού. Είχα αυτή τη σκέψη πολύ πρόσφατα. Γι' αυτό. Μπορεί να έχουν γίνει πολλές συζητήσεις. Να έχουν ανοίξει όσον αφορά. Να έχουν βελτιωθεί πολλά πράγματα, δεν το ξεχνάμε αυτό. Εννοείται. Όσον αφορά τις απολαβές, τη μεταχείριση, τη γνώμη, όλα αυτά. Την ψήφο. Γιατί περάσαμε πρώτα και από αυτό. Ναι. Και πρόσφατα σχετικά. Μην ξεχνάμε ότι πάει και η ιστορία η ανθρώπινη λίγο κάνει μια. 2 βήματα πίσω για ένα μπροστά. Όχι. Όχι, κάνει μια επιτάχυνση η οποία προς το τέλος πάει όλο και πιο γρήγορα. Ναι. Οπότε ίσως κάποιοι τα έχουμε δει, εμείς τα έχουμε βιώσει λίγο συμπτυγμένα. Παρ' όλα αυτά, μέχρι και τότε που λες, θεωρώ, ήταν τουλάχιστον στη Δύση, στην Ανατολή ενδεχομένως ήταν ο άντρας γενικότερα. Και στη Δύση ήταν ο λευκός άνδρας. Ναι. Που είχε τα δικαιώματα, που είχε το δικαίωμα να αντιμιλήσει, να διεκδικήσει, να κερδίσει. Όλα τα ισίσια, εν πάση περιπτώσει, μπορούσε να τα κάνει. Το ότι έχουν γίνει συζητήσεις από το 2000.
Από το 90, ας πούμε. Και μετά. Γιατί ακόμα και εγώ λίγο καμιά φορά λέω, γιατί τώρα τόση αντίδραση, ας πούμε, ξαφνικά. Δεν είναι ξαφνικά. Γιατί μέχρι ένα σημείο ήταν απλά των γυναικών, που είναι το άλλο μισό, όπως λες πολύ σωστά, του πληθυσμού, και όλων των υπόλοιπων ομάδων που μεταέπονται, ήταν απλά catch up. Δηλαδή να φτάσεις χωρίς όμως να παίρνεις από αυτόν που είναι επάνω. Ναι, εννοείται. Όταν όμως φτάνει στο σημείο να πρέπει και ο άλλος να δουλέψει για αυτό που θέλει, για αυτό που παίρνει, για αυτό που του δικαιούται, και οι πιθανότητες είναι τουλάχιστον 50-50, κάτι κλωτσάει. Ναι. Και γίναμε και λίγο soft, να το λέμε και αυτό, να το ξεχνάμε. Τι. Οι τελευταίες γενιές που τα ζούμε τώρα αυτά, μην ξεχνάτε ότι η γενιά που πέρασε τελευταία φορά πόλεμο εδώ στη Δύση, μιλάω. Ναι. Είναι πολύ μεγάλη για να δεν είναι στα πράγματα αυτή τη στιγμή. Όντως. Δεν είναι αυτή που κινεί τα νήματα. Ναι. Οπότε οι γενιές μετά ήδη είχαν αρχίσει να γίνονται πιο soft από την άποψη ότι όλα πηγαίνουν λίγο καλύτερα. Ναι. Είχε ανέβει το βιωτικό επίπεδο δυτικά πάντα. Τη μεγαλύτερη ειρήνη. Ναι, το debatable, αλλά καταλάβατε τώρα. Ναι. Δεν γίνεται να είναι παντού, αλλά καταλάβατε εννοώ. Στα χρονικά του ανθρώπινου είδους και τα λοιπά. Οπότε γίναμε λίγο soft. Παίζει και αυτό ένα ρόλο. Αλλά μαθαίνουμε. Ναι. Αν κάτι έχει επιδείξει ο άνθρωπος είναι ότι μπορεί να μαθαίνει. Ναι. Επιδείξει. Και με ήττα και με γιώτα. Και να... Εψιλογιώτα. Όχι, για το επί λέω. Το επί είναι... Συγγνώμη. Ναι. Και να προσαρμοστεί κιόλας. Δηλαδή είμαστε πολύ... Αυτό δεν το λέω γιατί αναλόγως ποιος ακούει μπορεί να πει να προσαρμοστεί. Πώς προσαρμοζόσουν τόσα χρόνια. Σωστό. Τέλος πάντων, για να κλείνω αυτό το έκτρωμα, επιτέλους η κριτική επήλθε στις επόμενες δεκαετίες, δηλαδή στα τέλη του 1920 και αρχές 1930, προφανώς. Πάλι καλά προλάβανε πριν. Τι? Το δεύτερο μεγάλο πόλεμο. Όντως, άρχισαν να αυξάνονται προφανώς και οι ομάδες για τα δικαιώματα της γυναίκας και γενικότερα ότι αυτό δεν βγάζει πολύ νόημα για πολλούς και διάφορους λόγους και ότι εννοείται και οι υποστηρικτές των γυναικείων δικαιωμάτων προφανώς επέμειναν στο ότι αυτός ο νόμος έχει κατά βάση σεξιστικό χαρακτήρα. Ναι. Βασίζεται όλο στη διάκριση του φύλου γιατί, ξαναλέω, αυτό ξεκίνησε ως κάτι. Εγώ το δέχομαι σαν πάρα σκέψη, πολύ. Σαν σκέψη. Ναι. Τη δέχομαι, ότι δηλαδή. Πρέπει να περιορίσουμε ένα κοινωνικό πρόβλημα. Ναι, γιατί, γινόταν πόλεμος. Εντάξει, ασχολείστε τώρα λίγο όλο αυτό περί πολέμου και γιατί γινόταν εξ αρχής. Εννοείται. Αλλά ναι, υπήρξε ένα πρόβλημα για τα τότε δεδομένα ότι οι στρατιώτες πηγαίνουν για ένα συγκεκριμένο λόγο και δεν μπορούσαν να εκτελέσουν τα καθήκοντά τους. Εκεί είμαστε μαζί. Συμφωνούμε. Έστω ότι είμαστε μαζί, ας πούμε. Δηλαδή αυτό το πρόβλημα δεν το αμφισβητεί κανείς. Ναι. Αλλά για άλλη μια φορά στην ιστορία, τι έγινε? Πήγαμε και κοιτάξαμε ένα πρόβλημα, αν θέλω. Και εγώ δεν θα το βαφτίσω ανδρικό πρόβλημα. Γιατί όντως, δηλαδή το ότι πάνε και πολεμάνε, ας πούμε, σου λέγω, είναι ένα ζήτημα εθνικής ασφάλειας. Άρα, ναι, εμποδίζονται τα άτομα αυτά από το να τηρήσουν, ας πούμε, να φυλάξουν την ασφάλειά μας. Άρα, να σκεφτούμε μέτρα να το βελτιώσουμε αυτό το πρόβλημα. Και πήγανε και το ρίξανε στις γυναίκες. Δηλαδή, παιδιά, αν αυτό. Δεν ξέρω. Εντάξει, θεωρώ για να μας ακούτε λίγο πολύ, μας καταλαβαίνετε. Ναι. Αλλά γενικότερα το λέω. Ευθυγραμμιζόμαστε κάπως. Δεν είναι απόδειξη τρανή το πόσο διαστρεβλωμένη είναι η πραγματικότητα. Όχι, δεν είναι. Ενώ τη βλέπουμε κάποιοι. Δεν ξέρω τι άλλο είναι πραγματικά. Επίσης, υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο το οποίο δεν το έχω διαβάσει, αλλά χρησιμοποιήθηκε. αλλά ακούστε, μόνο από το εξώφυλλο που βλέπω φαίνεται φοβερό. Όχι. Βασίστηκε πολύ το research του podcast που άκουσα πάνω σε αυτό το βιβλίο. Λέγεται The Trials of Nina McCall. Γενικά είναι του Scott W. Stern το 2018. Πρόσφατο. Ναι. Σχεδόν 10 χρόνια. Σταμάτα! Και μιλάει για το American Plan. Ουσιαστικά πώς ένα κρατικό πρόγραμμα ουσιαστικά έβαλε στο στόχαστρο ξανά τις γυναίκες, τα σώματά τους, τη σεξουαλικότητά τους και όλα αυτά. Τώρα που το σκέφτομαι, θα το ψάξω λίγο γιατί τους φαίνεται πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτό αν θέλετε έτσι. Ναι, θα το ψάξω να το πάρω. Ναι, αυτό εννοώ. Αν θέλετε, αν σας ενδιαφέρει. Και αυτά για σήμερα. Μάλιστα. Αν θέλετε να εκνευριστείτε, μπορείτε να ακούσετε το podcast. Υπάρχουν περισσότερες πληροφορίες εκεί σίγουρα. Κοίτα, χαίρομαι που είναι πάλι άλλο ένα θέμα το οποίο δεν ακούμε καθημερινά. Δεν έχουμε σκεφτεί εμείς εδώ ποτέ. Επίσης, συγγνώμη. Αντίστοιχα, να πούμε ότι μπορείτε να το πάρετε και να το βάλετε όπου θέλετε. Όχι, ενώ ότι αντίστοιχα έχουν γίνει σε πάρα πολλές χώρες, ακόμα και στη δική μας τέτοιες στοχοποίησεις.
Οπότε Εννοείται. Τώρα αυτό μπορούμε να το πιάσουμε σαν παράδειγμα για μεγαλύτερη συζήτηση. Για τι συνέβαινε. Όχι, ενώ έχουμε πει για τους αυτόχθονες πληθυσμούς και ειδικά για τις γυναίκες που πάλι ήταν αυτές που εξαφανίζονταν, χάνονταν, δολοφονούνταν. Εδώ στην Ευρώπη σίγουρα είχαμε. Ποιο παράδειγμα τώρα, δεν μου έρχεται κάτι τώρα στην Ευρώπη συγκεκριμένο, αλλά σίγουρα πάλι θα είχαμε. Δεν θα είχαμε. Στην Ελλάδα. Μάγισσες, ναι, σίγουρα. Στην Ελλάδα επίσης. Όταν γινόντουσαν αυτά, ήμασταν πολύ νωρίς εμείς. Ναι. Αλλά ποιος ξέρει τι γινόταν σε όλα αυτά που δεν ξέρουμε. Αυτό γιατί δεν έχουμε και. Δεν θέλω καν να φανταστώ. Δεν έχουμε την πληροφορία από τότε. Ακριβώς. Οπότε γενικά συμβαίνουν. Ναι. Παντού. Επίσης, σε μένα μία σύνδεση που μου ήρθε πέφτοντας για ύπνο, όταν με έπαιρνε γλυκά, είναι ότι ρε παιδάκι μου, πόσο συχνά θα πούμε ότι. Και αυτές οι ανεπτυγμένες, αναπτυσσόμενες χώρες ή για το Ισλάμ, έτσι που το λέμε πολύ, που πόσο χαμηλά έχει τη γυναίκα και που επεμβαίνει στα σώματα με την μπούργα, που παρεμβαίνουν και σωματικά τους κάνουν επεμβάσεις. Τέλος πάντων. Ναι, αυτό δεν ήθελα να πω, ναι. Και λέμε, πω, Χριστέ μου, η Ζουλού, ξέρεις, και αυτά που είπαμε τώρα, πείτε μου λίγο ειλικρινά, ποια είναι η διαφορά. Ποια είναι η διαφορά. Το ότι εμείς. Ποια είναι η διαφορά. Η μόνη διαφορά είναι το ότι είμαστε στη Δύση και δεν είμαστε στην Ανατολή. Σίγουρα εντάσσονται στην ίδια κατηγορία. Αυτό θέλω να πω. Η βάση είναι αυτή. Και να σου πω γιατί για μας είναι χειρότερο. Πολύ χειρότερο. Γιατί εμείς θεωρούμε τους εαυτούς μας ανεπτυγμένους. Τους θεωρούμε. Είμαστε Δύση. Είμαστε ψηλά εμείς. Είμαστε αλλού. Και πραγματικά, αν είμαστε όντως τόσο αλλού και τόσο μπροστά, είναι ακόμη χειρότερο να κάνουν τέτοια πράγματα. Γιατί ναι, αυτά γινόντουσαν το 1918. Ναι, και το 2026 μπαίνουν μέσα σε σπίτια στην Αμερική, που είναι και μπροστά από όλους μας η Αμερική. Δεν ξέρω με ποια κριτήρια, αλλά είναι. Έτσι την αντιμετωπίζουμε. Και παίρνουν μικρά παιδάκια και τα χωρίζουν με τις οικογένειές τους. Δηλαδή. Και όλα αυτά εμένα μου θυμίζει και την άλλη συζήτηση που έχει αρχίσει ξανά έτσι να. Αναδύεται. Ναι. Του αν ποτέ σταμάτησε η δουλεία. Που είναι πολύ μεγάλη συζήτηση και μάλλον όχι για αυτό το επεισόδιο. Ναι. Αλλά ναι. Ναι. το σκεφτείς ποτέ. Γιατί δεν είναι η δουλεία μόνο αυτό που σκεφτόμαστε οι μαύροι στα χωράφια. Οι σκλάβοι. Έτσι. Ναι. Αυτό και εγώ το σκέφτομαι. Υπάρχουν πολλές μορφές δουλείας. Ναι, και πολλές πρακτικές δουλείας, οι οποίες υπάρχουν και σήμερα. Και πολλές διαφορετικές έννοιες της εξέλιξης, θα πω εγώ. Γιατί είναι ένα καταπληκτικό ταξιδιωτικό γραφείο που κάνει ταξίδια. Και το περνάμε σε διαφήμιση. Τελείως. Όχι, δεν είναι διαφήμιση γιατί δεν πληρωνόμαι. Απλά όντως, αν θέλετε να σας το στείλω. Παταγωνία. Κάνει ταξίδια στην Ουγκάντα και όντως θέλω να πάω. Αν μου βγει, μακάρι να μου βγει. Όχι αυτό το καλοκαίρι, το επόμενο. Πήγε μια φίλη μου και είναι γενικά. Και αυτό το έχει μια Ελληνίδα με τον άντρα της που είναι από την Ουγκάντα που γνωρίστηκαν σε ένα ταξίδι. Και, ναι. Και έχουν και ένα παιδάκι μαζί και έχει ανεβάσει ένα post στο Instagram που περιγράφει ουσιαστικά το πρωί τους. Ξυπνάνε, τι κάνουν και πάνε, παίρνουν νερό από το πηγάδι, πλέουν τα χέρια. Όλο αυτό τέλος πάντων. Βγάζουν κάρβουνα έξω για να μαγειρέψουν σε φωτιά έξω. Τέλος πάντων όλο αυτό. Και από κάτω τα σχόλια. Επειδή είναι στα ελληνικά αυτό το post, γιατί προφανώς είναι ελληνικό το ταξιδιωτικό γραφείο. Έχουν πάρει φωτιά. Και παιδιά. Προς έκπληξή μου, ναι, το τρίτο ή το τέταρτο σχόλιο που είδα, πέραν ότι καλά και τόσους αιώνες εξέλιξη και ανάπτυξη, εσύ τους πετάς σκουπίδια και ο Περικλής και ό,τι να είναι στα σχόλια. Και έρχεται ένας Θεούλης κάτω, άντρας κιόλας, που λέει από μένα που αγχώνομαι, που έχω πάει πανεπιστήμιο, έχω κάνει μεταπτυχιακό και αγχώνομαι, έχω δουλειά κανονικά και αγχώνομαι πως θα βγάλω το σούπερ μάρκετ μου, το νίκη μου και μια εβδομάδα διακοπές με το ζόρι. Προτιμώ να πάω στην Ουγκάντα και να πλένω τα χέρια μου έξω στο πηγάδι και. Δεν θα πω. Είσαι και πιο κοντά στη φύση, στη χειρονακτική εργασία. Ναι, στη φυσική μορφή του ανθρώπου δηλαδή. Ναι. Λοιπόν, τροφή και σκέψη ήταν αυτό το επεισόδιο. Πάρα πολύ. Ελπίζω να σας δώσαμε και σαν να βλέπω τα μηνύματα ήδη να έρχονται. Φωτιά! Γιατί συνήθως σε αυτά τα επεισόδια είστε αρκετά ομιλητικές και ομιλητικοί. Ναι, και χαιρόμαστε πολύ γι' αυτό. Χαιρόμαστε καταρχάς που έχουμε καταφέρει στα 5 αυτά χρόνια. Δεν είναι ότι υπάρχει σύμπνοια, είναι ότι έχουμε καταφέρει να προσελκύσουμε αυτά τα άτομα. Αυτό! Ναι. Ναι. Αυτό. Θα πεταχτούν και κάτι κλανιές, αλλά ξέρετε τώρα. Αλλά δεν αγχωνόμαστε πλέον για αυτές. Όχι. Και οι κλανιές είναι ευπρόσδεκτες γιατί δείχνει την καλή λειτουργία του εντέρου. Όπως μου είπε και ο ακτινολόγος μου. Okay. Μα ναι, μου είπε που δεν σας είπα που πήγα, μου χάλια το εντερό μου, πόναγα, πέθαινα
Και μου λέει, εδώ, Lady μου, ξέρεις, να περπατάς, να μην τράσουν τους πολύ πράσινα. Λέω, μου είπε για 2-3 πράγματα. Λέω, το περπάτημα όμως γιατί. Για να κλάνεις ρε, Lady, τι γιατί. Λέω, αυτά. Για να κινητοποιήσει και να σου πω, εγώ σήμερα που. Κινητοποιήθηκες. Δεν ήθελα να πω αυτό ακριβώς. Αλλά σηκώθηκα 7,5 ώρα το πρωί και πήγα για τρέξιμο. Μπράβο, Αγιά. Και είχε και μια συννεφιά σήμερα λίγο μαλακισμένη. Την είχε και πήγαμε κοντομάνικα. Μπράβο. Με κοντά. Είχε ζέστη. Παρότι υφίσαγε, είχε ζεστό. Είχε λίβα. Όχι λίβα. Αλλά είχε ζεστό αέρα. Τις 8 που ήμουν και στο βουνό. Εντάξει, όχι, ίσως δεν είχε ακριβώς ζέστη, αλλά ούτως ή άλλως, άμα πας για γυμναστική, για τρέξιμο, για ντύνεσαι για πώς θα είσαι όταν ζεσταθείς. Οπότε. Ναι. Εγώ πήγα έτσι, περπατούσα στη δουλειά και έσκασα. Και ζεστάθηκες. Ναι. Και φοράω τίποτα. Εντάξει, παιδιά, έρχεται. Δηλαδή, εντάξει, τώρα τα βαριά νομίζω τα περάσαμε. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι φτάνουμε πάλι σε αυτή την εποχή. Εγώ. Πώς περνάει έτσι, παιδιά, ο χειμώνας, το καλοκαίρι, τα χρόνια. Γιατί. Αναγία μου. Πού είναι η μαμά σου? Θα σου πω. Γιατί πλέον δεν έχουμε άνοιξη. Δεν έχουμε άνοιξη. Είμαστε από το κρύο στη ζέστη, ρε φίλε, που η άνοιξη είναι η αγαπημένη μου εποχή. Όχι μόνο γιατί έχω γενέθλια, αλλά είναι ωραία. Αναγεννάται η φύση, ανθίζουν τα λουλούδια. Δεν γίνεται να μου στερείτε αυτή την. Και είναι και λίγο μεταβατική προς τη ζέστη, προς το λίβο που έρχεται. Έλεος. Ναι, και δεν θα ήθελα να μπούμε κατευθείαν στη ζέστη, δηλαδή δεν είμαι έτοιμος. Θα μπούμε, γιατί έχουμε Απρίλη μήνα και έχει κρύο. Και έχουμε ακόμη το πάπλωμα. Άρα θα μπούμε. Παραλία τουλάχιστον. Αυτό είναι το μόνο θετικό. Αυτό το επεισόδιο είχε ραντ, είχε περίοδο, είχε πρόγνωση καιρού, είχε ταινία. Είχε ίντρικα στην αρχή. Είχε ταξιδιωτικό. Μυστήριο. Είχε τι άλλο, όλα είχε. Είχε ραντ. Για κάποιους οριακά δεν είχε υπόθεση, αλλά είπαμε ότι ήταν έγκλημα. Όχι, παιδιά, δεν το δέχομαι αυτό. Αν δεν βρείτε. Δεν το δέχομαι. Αν δεν βρείτε την υπόθεση. Πείτε μου ότι η Ελίζαντετ δεν είχε. Όχι, η Ελίζαντετ είχε έγκλημα, εντάξει. Πείτε μου, δεν ξέρω τι να πω. Πείτε μου για κάτι άλλο, όχι υπόθεση χωρίς υπόθεση, actual, εντάξει. Κάτι λίγο μεταφυσικά που έχουμε φέρει, αλλά εκεί ήταν άλλος ο λόγος που τα φέραμε. Ναι, εντάξει. Εγώ ναι. Δεν μπορώ να σκεφτώ τώρα κάποιον. Είμαι σίγουρος ότι κάποιος θα το θυμηθεί και θα μας το πει. Έχετε φέρει καρχαρία, Αυστραλία, τότε. Και εκεί είχε έγκλημα. Μα ναι. Καρχαρίας που ήταν μαφιός. Συγγνώμη, ψεύτησα. Ένας άλλος τον σκότωσε και τον πέταξε. Ναι. Εντάξει, έλα, με μαφία είχε να μέχρι και ο Καρχαρίας. Ο Χαρχαρίας. Ιρλανδίας. Αυτά λοιπόν. Είμαστε ξανά πίσω. Σας λείψαμε, το ξέρουμε, γι' αυτό ήρθαμε. Κανονικά την επόμενη εβδομάδα, όπως τα γνωρίζετε. Λογικά με δική μου υποθεσούλα, την οποία δεν έχω βρει όμως ακόμη για να σας κάνω κανένα spoil. Χάλισα τον ήχο μου. Το ξαναβρήκα. Λοιπόν. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν είχα σήμερα. Το άφησα γιατί είδα ότι μας έπαιρνε κουβέντα προφανώς μετά από 3 εβδομάδες ηχογραφήσεων για μας. Πήγε πολύ. Οπότε συνδρομητόπουλα και λοιπά θα ακούσετε στο επόμενο επεισόδιο. Έχω και κάτι άλλο. Έχω και κάτι shout-out εγώ να κάνω. Δεν τα ξεχνώ. Να ξέρεις εσύ. Μας στείλαν κάτι πάρα πολύ όμορφο. Θα το πούμε όμως μετά. Γιατί τώρα δεν έχει νόημα. Στο κλείσιμο θα έχουν φύγει μισή. Αυτά. Λοιπόν, πάμε. Πάμε. Είσαι έτοιμη να μπούμε δυναμικά στη ζέστη, στις ηχογραφήσεις που κάνουμε λίγοι? Ναι, γιατί μου είχατε λείψει, παιδιά, το πω. Αυτό ήταν δήλωση, παιδιά. Ήτανε μια δήλωση από τη Lady Τριγερού. Και ήτανε μια δήλωση από τον Βασίλη Χάιντα. Αυτό ήταν και δεν ήτανε το Τέρο 404.